Την Τετάρτη 16 Ιουνίου, το Amita Motion Tour 2010 έκανε την πρώτη του στάση στην πλατεία Γεωργίου στην Πάτρα. Οι παρευρισκόμενοι απογειώθηκαν με πολλή μουσική, δυνατές θετικές στιγμές και απίθανα happenings. Η Sunrise Avenue, η Stavento featuring η Διαδάμου, οι Professional Singers και Κομισχή, ο Μύρονας Στρατής, οι Μέλισσες και οι Decibel εκτείναξαν η θετική ενέργεια στα ύψη παρέα με τον πρεσβευτή θετικής ενέργειας Θέμη Γεωργαντά. Welcome. Thank you. Very happy. Καλησπέρα. Sunrise Avenue. Θέλω να μου πεις πόσο σημαντικό στις μέρες μας είναι να έχεις θετική ενέργεια. Είναι το σημαντικότερο πράγμα. Αυτό μας πηγαίνει μόνο, τίποτα άλλο. Η μουσική, η δική σου μουσική. Στο λέω εγώ γιατί είσαι εσύ ταπεινός και πρόκειται να πεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη Καρέζο. Εσένα τι σου δίνει θετική ενέργεια? Μου δίνουν τα αληθινά χαμόγελα οι άνθρωποι σαν και σένα που είναι χαμογελαστοί. Είναι ανεξήγητο το φαινόμενο, γιατί κάθε χρονιά κατεβαίνουμε και θέλουμε να παίξουμε άλλο τόσο. Δηλαδή δεν χορταίνουμε αυτόν τον κόσμο. Είναι καταπληκτικά. Και φέτος λοιπόν θετική ενέργεια έξτρα. Εσένα πώς φάνηκε, Άγγελε? Πολύ ενέργεια, πολύ. Ήταν πρώτη φορά βασικά που βλέπω κάτι τόσο ζωντανό, τόσο έτσι, αυτό ήταν απίστευτο. Θέλω να μου πείτε πώς σας φάνηκε μόλις κατεβήκατε από τη σκηνή, πώς σας φάνηκε η Πάτρα, ο πρώτος σταθμός του Amita Motion Tour θετικής ενέργειας. This is Πάτρα! Έτσι! Τέλεια! Πείτε μου, πιστεύετε ότι χρειάζεται θετική ενέργεια έτσι στις μέρες που ζούμε? Τώρα και αν χρειάζεται, εννοείται. Άμα δεν έχουμε τώρα θετική ενέργεια, τη βάψα. Και τι μας τη δίνει με θετική ενέργεια, σας τι δίνει θετική ενέργεια? Αμίτα, παιδιά, πείτε. Amita Motion, Αμίτα όμως. Μισό λεπτό, για να μιλήσουμε λίγο σοβαρά και θετικά. Πείτε μου, σας παρακαλώ, πώς το βλέπετε όλο αυτό. Να σας πω λίγο ότι έχει μαζευτεί λαοθάλασσα κάτω. Μιλάμε για ρεκόρ θετικής ενέργειας εδώ στην Πάτρα. Τα σπάνε. Πώς νιώσατε? Στην Αθήνα, πέρσι. Την ημέρα θετικής ενέργειας. Χαμός γινόταν έτσι, τέτοιο κλίμα ακριβώς. Από την μπροστινή σειρά μέχρι εδώ πίσω, ό,τι τους λέγατε, κάνανε. Πώς νιώσατε? Θετική ενέργεια. Έχουμε κάνει, ξέρω πραγματικά τι να πεις, δεν έχεις λόγια για αυτό το πράγμα. Amita Motion Tour 2010. Τόσο θετικά δεν ένιωσες ξανά. Ένα πράγμα θέλω να σας ρωτήσω. Έχετε μπει στο site της Amita Motion, στο www.thetikienergia.gr να δείτε πώς περνάμε και να μοιραστείτε τη θετική ενέργεια μαζί μας? Αν όχι, κάντε το τώρα, αυτή τη στιγμή. Έχω κι άλλο, το άλλο που το πάτε. Στο group, στο Facebook της Amita Motion. Έχετε κάνει join, έχετε κάνει like. Σίγουρα θα μπείτε, σίγουρα θα γουστάρετε και σίγουρα θα γεμίσετε θετική ενέργεια.